Φουρούνο Ελλάς δραστηριοποιείται για πάνω από 10 χρόνια με πολλά σεμινάρια σε διάφορες πόλεις της Ελλάδας, νησιά, αλλά και στις περισσότερες εκθέσεις. Σκοπός της εταιρείας είναι να βρίσκεται όσο περισσότερο μπορεί δίπλα στον πελάτη, βοηθώντας το να μάθει καλύτερα τον εξοπλισμό του. Γι' αυτό και στη Θεσσαλονίκη στις 19 Οκτωβρίου πραγματοποιήθηκε άλλο ένα πολύ δυναμικό σεμινάριο, όπου ο κόσμος πραγματικά δήλωσε δυναμικά το παρόν. Το πρωί της ημέρας του σεμιναρίου ξεκίνησαν οι προετοιμασίες, τοποθετώντας στο εσωτερικό του showroom τις καρέκλες. Ο κόσμος έδειξε τη δίψα του για μάθηση, μιας και από πολύ νωρίς έφτασαν σχεδόν όλοι στο χώρο. Μετά από έναν γρήγορο καφέ και κάποια σνακ, ξεκίνησε το σεμινάριο. Ο συνεργάτης μας και φίλος Δημήτρης Σπύρου παρουσιάζει με το δικό του μοναδικό τρόπο το σεμινάριο. Προσέξτε, κανένας βράχος δεν είναι πιο μακριά από τον άλλον από τα 7 μέτρα. Ανάμεσα από αυτούς τους βράχους που το να εξάρει. Τι θα δείξει το λεπτό τα βράχια είναι ψηλά 3 μέτρα. Άρα θα δείξει 42 37 μέτρα, ίσιο και καθόλου ψάρι. Όπως είχαμε υποσχεθεί, στο σεμινάριο υπήρχαν τα νέα Excel στις 10, 13 και 16 ίντσες. Πραγματικά ο κόσμος είχε εντυπωσιαστεί, μιας και δεν σταμάτησε να τα περιεργάζεται. Στο τέλος του σεμινάριου κληρώθηκαν πλούσια δώρα από τις εταιρείες Maroc LIG και Deep Fishing. Κλακέτα, πάμε. Αυτό είναι. Λοιπόν, ένα μηχανάκι πάλι για γενική πολιτική. Κανάκι της Βαγγέλης που το ήθελε. Ο Κουναράς Μιχάλης. Έλα Μιχαλιό. Έλα ένα χειροκρότημα. Πάλι το ίδιο. Δέκα. Λοιπόν, αυτό είναι πολύ σημαντικό δώρο. Είναι ένα μηχανάκι βαθιάς καθετής. Είναι από το Σπύρο τον Μπάζερ, ένα μηχανάκι με το όνομα. Διαλέξτε Σπύρο θα δούμε. Σπύρο, έλα. Το νούμερο, έλα. Πες το φωτίγιο μέχρι τέλος. Από 1 έως 93. Όχι άλλο. Γιατί λείπει, Ναι, λείπει. 12. Αριστίδης Καραγεώργης. Έλα, Αριστίδη. Μπράβο ρε παιδιά, δώσε εμένα. Μπράβο. Σπύρο σε μένα. Σειρά είχε η απονομή των διπλωμάτων σε όσους παρακολούθησαν το σεμινάριο. Η Φουρούνο Ελλάς και η ομάδα της σας ευχαριστεί πολύ. Να είστε καλά.